Ότι ζωνόρε των υπερών αυτό που θα τον έργο σου όταν σε συνταγή. Εξανατέρω κόμμα της κίνησης και μικρόη τη δουλειά των ανθρώπων. Εξαγαγινάπελο της γης και ήρθε ο φρένη καρδία των ανθρώπων. Δηλαδή, όρι τα υψηλά τα σελάφης, πέτρα και τα φύλλης λαγωγής. Επίσης, μην καιρούς ο ίδιος της έφυγε. Αν ήσταν ως ουσιό να σε φραθήσετε Κύριος επί της έργης αυτού. Που επιβλέπουν επί την γη και ποιόν αυτήν τρέμεινο απτώμενος των ωραίων και καθίσουν επί το κερί. Κρύβει ένα μαγωδί από τις γης και άνεμος σου σε μεγαλύτερη τα έργα σου Κύριε. Πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα τω Θεώ, η ελπίδα. Να φανεί ποιος έχει πείρα που κυπουρική. Θα το πατήσουμε.
Εντάξει, κάντε και λίγο έτσι με το θιάρι. Α, ένα δεύτερο είναι καλά. Μπράβο. Ποτίστε λίγο. Απ. Νομίζω και να θέλει άλλο. Ναι. Βήμα δε. Ένα αιώνιο σύμβολο της ειλικρινούς εκτίμησης του Δήμου Λύσης προς την κοινότητα Ξυλοτύμπου για τη φιλοξενία και τη στήριξη κατά την τουρκική εισβολή του 1974. Η ελιά φυτεύτηκε με χώμα που μεταφέρθηκε από τη Λύση, κουβαλώντας μαζί του τη μνήμη, τον πόνο και την ελπίδα επιστροφής. Η ρίζα της προσφυγιάς έγινε ρίζα μνήμης και η ευγνωμοσύνη άνθησε σαν δέντρο που δεν ξεχνά. Ωραία. Απλά εγώ θα πω να ευχαριστώ για την όμορφη αυτήν εκδήλωση, η οποία υπενθυμίζει καταρχήν την κατοχή της πατρίδας μας, αλλά υπενθυμίζει και τις δραματικές εκείνες μέρες που έζησε ο κυπριακός λαός μέσα από το πραξικόπημα και την τουρκική εισβολή. Θυμόμαστε ιδιαίτερα εμείς τη 14η Αυγούστου, θυμόμαστε τις δραματικές εκείνες στιγμές. Θυμάμαι ακόμη ότι ενστικτωδώς η μέρα Τετάρτη 14 Αυγούστου κοίταξα το ρολόι μου και είχε 2:30 το απόγευμα, και οι μέρες που ακολούθησαν στο δασάκι Νάχνας, στη Ξυλοτύμπου, στο Ξυλοφάγου, στην Ορμίδια, δεν είναι κάτι που ξεχνιέται και πάντα θα ευγνωμονούμε τον κόσμο της περιοχής και ιδιαίτερα των τριών αυτών κοινοτήτων που άνοιξαν τις πόρτες τους και μας αγκάλιασαν με αγάπη και αφοσίωση, προσπαθώντας να βλύνουν τον πόνο και το δράμα του ξεριζωμού και της προσφυγιάς. Δύο λέξεις που δεν ξέραμε ούτε την έννοια τους, ούτε τι ακριβώς θα μπορούσε να βοηθήσει στη συνέχεια. Η αιωνία μνήμη όλων εκείνων που έφυγαν μέσα στο δραματικό καλοκαίρι του 1974, θερμές ευγνώμες ευχαριστίες στη Ξυλοτύμπου, στην Ορμίδια και στο Ξυλοφάγο, αλλά και στις άλλες ευρύτερα περιοχές που μας βοήθησαν με κάθε τρόπο ώστε να απαλύνουμε τον πόνο του ξεριζωμού. Τρέχω, είμαι στην πλατεία. Μα και ξέρουμε κανένα. Την έζησα την πολλά την Είμαστε μέσα να μην καταλάβουμε. Του Κατσαντώνη που την μακράσια. τα φορτηγά, τα Είχαμε γεννήσει Κατσαντώνη. και μες στα βιβλία μου του πες. Δεν τους πιτήρες μπορεί. Μια τουκορία που Τον Κωστιάνιο έμου ξουρίζει. Έθρια κουρία, έθρια. Ναι. Φορές ναι. Επιτά έτσι στα φορεία μου. Η βαλίτσα. όμως και πετάσσασε ψωμιά από πλευρό. Ήταν τότε που ήταν οδρόμοι χιλιάδες, 50.000, 60.000. Το ένα χώρο Ξυλοφάου ήταν η... Βάλαμε κοντεάτελ είχαμε. Ναι, εμείς στην αποθήκη του Μπουρκόφιτς, η Σαλήνη. Έχασαν και το γιον του. Έτσι έκανα το φαΐ. Κάσα σου τις εικόνες και να σου πω σαν τα μονακά μου. Εκτός που τα σήμερα. Πιάστης και τώρα. Ναι, είναι γενικά. Δεν τους περιφέρει. Σπουδές. Αλλά γενικά και από πολλά όμως.
Στα τσατίκα και βάλανε τον μέσα. Το σχολείο ήταν κοντά μου το σχολείο και ήταν τα μωρά μάνα μου και Πάσει στην τάξη. δίπλα το σπίτι μου ήταν δίπλα. Έτσι. Έζησα τα ήμουν τα κάτω. Κάστε ρε, να με γραφεί. Συνεργατική δεξιά σου που την πίσω πλέον. Ήταν δεύτερη, τρίτη μέρα ή μετά Είχε την γυναίκα του που την έδωσε. Ξέρω, Ηλίας πρώτα. Τούτο δεν το φτάσαμε. Γιατί ήταν χειμώνας. Όχι, εμείς πήγαμε σχολείο. Είστε από τούτο που σου περιέγραψα. Τούτο να λέγεται. Εμείς είμαστε δαμέ. Και που τα βριζόμαστε, είναι η πρώτη βοήθεια που ήρθε. Της Βουλής των Αντιπροσώπων, αξιότιμοι εκπρόσωποι επαρχιακών οργανισμών αυτοδιοίκησης, σεβαστό ιερατείο, κυρίες και κύριοι, βαθύ συμβολισμό, την ξυλοτύμπου με τη λύση. Αξιότιμοι κύριε σεβαστών ιερατείων, στέκομαι ενώπιον σας σήμερα που δεν τιμά απλώς την ιστορία, αλλά και τις ανθρώπινες σχέσεις. Η τουρκική εισβολή του 1974 ήταν και σε Ξυλοτύμπου, αλλά και ως πρόσφυγας από τη Λύση, όχι μόνο θεσμικά, αλλά και προσωπικά. Το 1974, με πόνο ψυχής και μέσα στον πανικό, αφήσαμε οι λύσεις ξυπνούν σαν εφιάλτες. Η λύση έμεινε πίσω, αλλά βρήκαμε καταφύγιο εδώ που εμάς υπήρξε λύτρωση στις βασανιστικές στιγμές της προσφυγής. Θυμάμαι ότι για αρκετόν καιρό, μαζί με την οικογένειά μου και την οικογένεια του θείου μου, μέναμε σε μια καρότσα ενός φορτηγού, με τα τράγια σε σχολεία. Δύσκολες ώρες. Ζήσουμε ξανά τις ζωές μας. Εδώ στη Ξυλοτύμπου μεγάλωσα, παντρεύτηκα, εργάστηκα, δημιούργησα. Και σήμερα τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου μεγαλώνουν σε αυτόν τον τόπο. Οι ισότητες να αναγνωρίζουμε σήμερα με σεβασμό και ευγνωμοσύνη, αλλά και της ορμήτιας και του ξυλοφάγου. Και κρατούν ως σήμερα. Το πρωτόκολλο παράλληλα θα το εγκαταλείψω. Σεβόμενος όλους εσάς που είσαστε παρόντες και ο καθένας παίζει με το δικό του χρόνο. Θεοφιλέστατε, φίλες και φίλοι, ερχόμενος απόψε στη Ξυλοτύμπου και συγκεκριμένα σε αυτόν τον χώρο, σταμάτησα σε δυο μικρά τσατίρκα που είναι εδώ κοντά μας. Μπήκα μέσα και είδα φωτογραφίες που με οδήγησαν χωρίς δεύτερη σκέψη πριν 51 ακριβώς χρόνια. Όταν η μισή σχεδόν Κύπρος έπαιρνε τον δρόμο του ξεριζωμού και της προσφυγιάς. Θυμήθηκα το δικό μου ξεριζωμό, τη δική μου προσφυγιά. Ήταν 14 Αυγούστου 1974. Προηγήθηκε ο πρώτος γύρος της τουρκικής εισβολής και το πραξικόπημα. Ινστικτωδώς κοίταξα το ρολόι. Ήταν Τετάρτη, 14 Αυγούστου, η ώρα 2:30 μετά το μεσημέρι. Φύγετε και έρχονται οι Τούρκοι. Ήταν η φράση που διαδόθηκε σε κλάνα του δευτερολέπτου σε όλο το χωριό.
και παίρναμε τον δρόμο προς την Κοντέα, προς το άγνωστο για μας τότε Δασάκι Νάχνας. Χιλιάδες εξεριζωμένοι, χωρίς να ξέρουμε τι σημαίνει εξεριζωμός, χωρίς να ξέρουμε τι σημαίνει προσφυγιά. Νομίζαμε αφελώς πως την επαύριο μετά της Παναγίας θα επιστρέφαμε πίσω. Πέρασαν έκτοτε 51 ολόκληρα χρόνια. Δεν μπορώ να ξεχάσω την πρώτη νύχτα του ξεριζωμού μου στο Δασάκι Νάχνας. Χιλιάδες εξεριζωμένοι, χιλιάδες οι μανάδες να αναζητούν λίγο ζεστό νερό και λίγο ζεστό γάλα για τα μωρά τους. Και ακολούθησε μετά η μετακίνησή μας στη Ξηροτύμπου. Εδώ οι ξηροτυμπιώτες άνοιξαν τις πόρτες και τα παράθυρά τους, μας αγκάλιασαν με ζεστασιάν, μας έδωσαν νερό και φαγητό και κατά δεκάδες χιλιάδες κατέκλεισαν τα σπίτια. Ήταν οι ώρες που ο αλτρουισμός του ανθρώπου είχε εκδηλωθεί και βρισκόταν στην αποκορύφωση του. Οι ξηροτυμπιώτες, οι ορμηθιώτες, οι ξηροφαΐτες και τόσα άλλα χωριά μας αγκάλιασαν. Και θυμήθηκα τότε ακριβώς ότι και εμείς οι Λυσσότες, και πρέπει να το πω, μέσα στις λίγες ώρες που παραμείναμε στη Λύση το 1974 στις 14 Αυγούστου, θυμάμαι τη χαρακτηριστική εικόνα να ανοίγουν τις πόρτες τους και να κουβαλούν τους κούζους με τα γαλούνια και τα ψωνιά για να δώσουν στους ήδη ξεριζωμένους κιστρεώτες, μαμιγιώτες, όταν έσπασε η γραμμή. Πού να ξέραμε όμως ότι λίγες μόνο δύο ώρες αργότερα θα φεύγαμε κι εμείς κυνηγημένοι από τον Αντίλια. Η Ξηροτύμπου ήταν το καταφύγιο και της δικής μου οικογένειας. Είναι η ώρα που οφείλω και πρέπει από αυτό το βήμα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένεια του Προκόπη και της Ανίκας που άνοιξαν τις αποθήκες και εκεί που ήταν το τράκτορ και φιλοξένησα για μέρες και μήνες της δική μας οικογένεια. Ελπίζω ο Θεός να δίδει δύναμη στην Ανίκα η οποία περνά δύσκολες ώρες. Αλλά γενικότερα, όπως εμάς, μας αγκάλιασαν όλοι οι ξηροτυμπιώτες, όλους τους πρόσφυγες. Δεν μπορώ να ξεχάσω τις φωτογραφίες που είδα πριν λίγο. Ο δρόμος, ο κύριος δρόμος του Ξηροτύμπου ήταν δεκάδες χιλιάδες κόσμου. Και δεν μπορώ ακόμα να ξεχάσω τα φορτηγά αυτοκίνητα, φορτωμένα με ψωμιά, να τα πετούν στους πρόσφυγες που περίμεναν και πώς περίμεναν εκείνον το ψωμί. Είναι η ώρα που η Λύση στο σύνολό της θα πρέπει να πει ένα μεγάλο ευχαριστώ, φίλε πρόεδρε της κοινότητας και συγχωριανέ μου, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για τη βαθιά μας ευγνωμοσύνη σε όλους τους ξηροτυμπιώτες της εποχής εκείνης, αλλά και στους ορμηδιώτες και στους ξηροφαΐτες που μας φιλοξένησαν, που μας έδειξαν τι σημαίνει η λέξη αλτρουισμός και μας κράτησαν ζωντανούς. Μπορεί να ακούγεται σαν υπερβολή, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Είχαμε καταρρεύσει ψυχικά και σωματικά και ήρθαν οι ξηροτυμπιώτες, οι ορμηθιώτες, οι ξυλοφαΐτες να μας δώσουν νερό, να μας δώσουν ψωμί, να μας δώσουν στέγη. Είναι μέρες και μήνες που δεν μπορεί ένας καλοπροαίρετος άνθρωπος να ξεχάσει. Το μόνο πράγμα που μπορώ να πω είναι να μας βοηθήσει ο Θεός μου, Θεοφιλέστατε, να ξαναπάμε στη Λύση. Και τότε, αντί αυτής της εκδήλωσης, να τη μετατρέψουμε σε εκδήλωση και πανηγύρι χαράς και ελευθερίας για όλους τους κατοίκους της Λύσης, για όλον τον προσφυγικό σήμερα κόσμο της κατεχόμενης Κύπρου. Θα είναι το καλύτερο μνημόσυνο και για αυτούς που έφυγαν έναν πρωινό
το 1974 κυνηγημένοι αλλά και προδομένοι. Κλείω φίλε Σωτήρη λέγοντας ότι η ευγνωμοσύνη μας θα είναι πάντα αιωνία. Θα θυμόμαστε με δέος και συγκίνηση, άλλωστε υπάρχουν οι φωτογραφίες που μόλις είδα που θυμίζουν εκείνα τα τραγικά γεγονότα, εκείνο το τραγικό και μαύρο σύννεφο του 1974. Ελπίζουμε, προσδοκούμε, αγωνιούμε, δικαιούμαστε και ευθυνόμαστε να ξαναπάμε στη λύση, σε μια ελεύθερη λύση, σε μια ελεύθερη επανενωμένη πατρίδα για όλο τον κόσμο της. Τότε θα είναι πραγματική γιορτή. Ελπίζω και προσδοκώ αυτό να γίνει το συντομότερο. Ευχαριστώ τους ξηροτυμπιώτες, τους ορμιδιώτες, τους ξηροφαΐτες και τα άλλα τα γύρω χωριά που έδωσαν όλη τη δύναμη της ψυχής τους και τη δύναμη της καρδιάς τους για να μας κάνουν να ξανανιώσουμε ανθρώποι μέσα σε εκείνες τις τραγικές μαύρες στιγμές. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Ακολουθώ τον Δήμαρχο. Ευρίσκομαι ανάμεσά σας ως Επίσκοπος Μεσαωρίας και εκπρόσωπος, όπως ακούσατε, του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας, κυρίου Γεωργίου, με τις ευλογίες του οποίου μετέφερα για προσκύνηση την Παναγία της Χρυσολυσιώτισσας, το Ιερό Κοιμήλιο της Λύσης και της Κύπρου. Έχετε τους αγωνιστικούς χαιρετισμούς του μακαριωτάτου και τις εγκάρδιες πατριές ευχές του για εγκαρτέρηση, ενότητα, με υπομονή και επιμονή στα δίκαια του λαού μας. Εκφράζω επίσης ευχαριστίες στον ποιμενάρχη σας, Πανιερότατο Μητροπολίτη Κητίου εν Χριστώ αδελφό κύριο Νεκτάριο, που με την κανονική άδειά του τελέσαμε τον πανηγυρικό εσπερινό του Οσίωνα του Εμπεργάμου ασκήσαντος μαζί με τους σεβαστούς πατέρες στην Ιερά Μονή Αγίας Μαρίνας και Αγίου Ραφαήλ. Εγκάρδιες ευχαριστίες εκφράζω στον Πρόεδρο κύριο Σωτήρη Κεκουρή και τα μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου Ξυλοτύμπου που μας φιλοξενούν, καθώς και τον Δήμαρχο κύριο Ανδρέα Καουρή και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Λύσης που μας συμπαρίστανται να μην λησμονούμε την όμορφη απεραντοσύνη της Λύσης, γη ελληνική και χριστιανική, της Μεγαλόχαρης, των Οσίων και των μαρτύρων της Ορθοδόξου πίστεως και της πατρίδος. Η Λύση και όλα τα μαγαρισμένα μέρη της πατρίδας μας που βρίσκονται κάτω από την πότα του Τούρκου εισβολέα περιμένουν τη λύτρωση και την επιστροφή μας σε συνθήκες ειρήνης μεταδικαιοσύνης. Συγχαίρω και τις δύο τοπικές αρχές για την έμπνευση, την απόφαση και υλοποίηση της απόψινής ευχαριστιακής συναντήσεως. Ο Δήμος Λύσης, παράλληλα ήδη το ακούσαμε, δεν ξεχνά τις κοινότητες Ξυλοφάγου και Ορμίδιας και για τη δική του συνεισφορά και συμπαράσταση. Όλοι θυμούνται τις ημέρες της αναπάντεχης και βίαιης ξερίζωσης των Λυσσωτών και του συνόλου των 200 περίπου χιλιάδων προσφύγων, συμπατριωτών μας, με την επιδρομή των τουρκικών στρατευμάτων. Με το πέρασμά τους σκότωσαν, έκαψαν, βίασαν ψυχές και σώματα, λαιλάτισαν ιερά και όσια της πίστεως και της πατρίδος. Ο κάθε πρόσφυγας μαζί με την οικογένειά του έψαχνε εκείνες τις ώρες του χαμού ασφαλές καταφύγιο, αρχικά κάτω από ένα ίσκο ενός δέντρου, μετά κάτω από την ευσκιόφιλον φιλοξενία φίλων και οικείων συμπατριωτών, μέχρι που οι άνθρωποι να συμμορφωθούν στο «από Δευτέρας να πάμε πίσω στα σπίτια μας». Και ιδού, περιμένοντας, πέρασαν 51 έτη μακράν της γενέθλιας γης. Η ζωή των ανθρώπων συνεχίζεται νομοτελειακά με χαρές και λύπες, δίκες και άδικες αποφάσεις και καταστάσεις, κατοχές, καταστροφές, ξεριζωμούς και όλα όσα συναποτελούν τα απορρέοντα από την προδοσία της Κύπρου μας και την προδιαγεγραμμένη τραγική πραγματικότητα που βιώνουμε Έλληνες, Ορθόδοξοι Χριστιανοί,
τον 21ο αιώνα στην Ευρωπαϊκή Ένωση του κεκτημένου και των ελευθεριών. Όλοι οι λυσσότες με συγκίνηση και ευγνωμοσύνη έχουν να διηγηθούν στιγμές από την εγκάρδια φιλοξενία που έτυχαν εδώ στην κοινότητά σας ως ασφαλές καταφύγιο τον Αύγουστο του 1974. Προσωρινή φιλοξενία που κάποιες φορές μετασχηματίστηκε σε μόνιμη συζυγική και οικογενειακή κατοικία. Φαίνεται όμως ότι η γυτνίαση και η συναναστροφή των ανθρώπων της καθημερινότητας προηγήθηκαν του τραγικού καλοκαιριού της συμφοράς του 1974. Υπάρχουν μαρτυρίες που το αποδεικνύουν αυτό. Αναφέρω ενδεικτικά τέτοιες ανθρώπινες σχέσεις της καθημερινότητας των Μεσαρητών, ευρισκόμενοι κυριολεκτικά στην καρδιά του απέραντου ευλογημένου κάμπου της Μεσαωρίας μας. Απόψε καταρχήν μας ενώνει ο Όσιος Ιωνάς. Αν και ανήκει στα εδαφικά όρια της κοινότητας του Περγάμου, παλαιότερες πηγές αναφέρουν ότι περιλαμβανόταν στη γεωγραφική περιφέρεια της Λύσης. Τον ναό του Οσίωνα τον λειτουργούσαν πλήστες φορές λυσσότες κληρικοί. Η οικογένεια των Μουσίων διαφύλαξαν το εικόνισμα του Οσίωνα στη Λύση μετά τις σφαγές από τους Οθωμανούς στις 9 Ιουλίου του 1821, αφού οι κάτοικοι του Περγάμου υποχρεώθηκαν να διασκορπιστούν ανάμεσα στις δύο κοινότητες. Τα χρόνια εκείνα, όταν η Ξυλοτύμπου δεν είχε δικό της κληρικό, ερχόντουσαν συχνά οι ιερείς εκκλήσεις και λειτουργούσαν και αγίαζαν τους πιστούς. Αργότερα, το 1974 και για 8 χρόνια, εφημέρευε ο φιλοξενούμενος με την οικογένειά του πρόσφυγας λυσσότης ιερέας, πατήρ Γεώργιος Καπαρής, ο οποίος σήμερα ιερουργεί στον Άγιο Γεώργιο Αγαλαντζάς, όπου και φιλοξενείται η εικόνα της Παναγίας της Λύσης. Ο πατήρ Γεώργιος Καπαρής με παρακάλεσε να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς, τις ευχαριστίες και τις εγκάρδιες πατρικές του ευχές. Ποτέ δεν σας λησμονεί στην Αγία Προσκομιδή. Η εικόνα του Οσίωνα χάθηκε το 1974 στη Λύση μαζί με όλα τα ιερά και τα όσια της πίστεώς μας. Λυσσότες, όσο και εσείς εδώ, οι χριστιανοί της Ξυλοτύμπου, έφτιαξαν νέο εικόνισμα του Οσίωνα, καθώς και όλων των Αγίων της Κομοπόλεως, των Οσίων Εφημιανού και Συνεσίου, του προφήτου Ηλία, του Αγίου Γεωργίου. Αυτό είναι έκφραση ευλάβειας στην Ορθοδοξία μας και προσήλωση στον αγώνα για ειρηνική επιστροφή στα κατακτημένα σήμερα του κοκκρατούμενα εδάφη μας. Μάλιστα, τη δεκαετία του 80, εδώ στη Ξυλοτύμπου, εγκαινιάστηκε νέο εκκλησάκι του Οσίωνα. Η παράδοση συνεχίζεται και προσφέρεται ατόφια στις νέες γενναίες. Μαζί με τους Αγίους της Ορθοδόξης Εκκλησίας μας έχουμε και τους μάρτυρες της πατρίδας, όπως τον υπαρχηγό της ΕΟΚΑ 55-59, τον Λυσσότη Γρηγόρη Αυξεντίου και τα παλικάρια του, καθώς και τη συνεργασία με τα παιδιά της Ξυλοτύμπου και της ευρύτερης περιοχής. Οι κοινότητες της Μεσαωρίας συνδέονται στα πολιτιστικά και αθλητικά γεγονότα. Παραθέτω σύντομη μικρή αναφορά. Αθλητικοί αγώνες στις δύο κοινότητες αναφέρουν οι εφημερίδες της εποχής της Ξυλοτύμπου το Σάββατο 17 Ιουλίου 1926, 100 χρόνια πριν. Η συμμετοχή των Λυσσωτών ήταν μεγάλη και σε αθλητές και σε φιλάθλους. Μάλιστα ήρθαν από πολλές τριγύρω περιοχές και από τη Σκάλα και την Κοντέα. Η έναρξη των αγώνων, όπως πάντα, ξεκίνησε με αγιασμό, επικαλούμενοι όλοι τη χάρη της Αγίας Τριάδος. Πρωτοστατεί ο πρόεδρος του Γυμναστικού Συλλόγου Λύσης, δάσκαλος και ιεροψάλτης Κωνσταντίνος Τομπόλης. Ο ίδιος έχει την ευθύνη της διοργάνωσης των πρώτων πανκύπριων αγροτικών αγώνων Λύσης και με την ευκαιρία της εορτής της Παναγίας μεταξύ 7 και 9 Σεπτεμβρίου το 1926. Η Λύση έβαλε διπλά τα γιορτινά της, γράφει η εφημερίδα. Ενθουσιώδης φίλαθλοι, αλλά και άπασα η έβανδρος φιλότιμος κόμη, ουδενός μόχθου και ουδεμιάς δαπάνης, εφίστησαν προς καλυτέραν κατά το δυνατόν οργάνωση και τέλεση των αγώνων τούτων. Έλαβαν μέρος 10 γυμναστικοί σύλλογοι και 60 αθλητές. Είναι ενδιαφέρον ότι παρέστη ο τότε Μητροπολίτης Κιτίου Νικόδημος Μιλωνάς και επίτιμος πρόεδρος
του Γυμναστικού Συλλόγου Λύσης. Σε αυτή την περίπτωση ανταπέδωσαν οι αθλητές της Ξυλοτύμπου πηγαίνοντας εκείνοι στη Λύση. Μπορεί λοιπόν ο ιστορικός και ερευνητής να βρει και άλλα πολλά παραδείγματα συνεργασίας. Φρονώ ότι ειδικότεροι εμού ενδεχομένως μπορούν να παρουσιάσουν περισσότερα στιγμιότυπα φιλίας και συνεργασίας των δύο κοινοτήτων. Καταλήγοντας, θέλω να υπογραμμίσω πόσο σπουδαίο είναι οι άνθρωποι να θυμούνται, να επιστρέφουν και να ευχαριστούν. Αυτό που γίνεται πράξη απόψε είναι παιδαγωγικά ένα εξαίσιο παράδειγμα ευγνωμοσύνης για τη φιλοξενία και τη συμπαράσταση στους εμπερίστατους συνανθρώπους μας διαχρονικά και ένα καλό μάθημα αγάπης και συμπαράστασης στη νέα γενιά, στα παιδιά σας και στα εγγόνια σας. Συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές της όμορφης αυτής ιστορικής συγκινητικής συναντήσεως. Καλή συνέχεια και πάντα με υγεία και ελευθερία στην πατρίδα μας. Προφιλέστατο δεν μπορεί παρά να αναβλύζουν από μέσα μας αισθήματα συγκίνησης, αλλά και κάτι άλλο. Η περηφάνεια για το επίπεδο του λαού μας. Από τη μια οι αυτόχθονες που πρόσφεραν απλόχερα σε μια ώρα κρίσης, αλλά και από την άλλη οι εκτοπισθέντες που δεν ξεχνούν, ενθυμούνται και αναγνωρίζουν εκείνη την προσφορά. Εν αρχή και καθηκόντως οφείλω να μεταφέρω τους χαιρετισμούς, τις απολογίες αλλά και την λύπη της Προέδρου της Βουλής που δεν κατέστη δυνατό να είναι απόψε μαζί μας επειδή εκτάκτως απαιτήθηκε να λείψει μόνο για μια μέρα εκτός Κύπρου. Θα αναγνώσω όμως την ομιλία της. Η φιλία είναι μία ψυχή που κατοικεί σε δύο σώματα, υποστηρίζει ο Αριστοτέλης. Με αυτή τη φράση ο αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος υποδείκνυε πως η γνήσια φιλία, η οποία είναι μια μορφή αρετής, δεν είναι απλώς μια εξωτερική σχέση, αλλά μια βαθιά εσωτερική σύνδεση που ενώνει τους φίλους κυρίως πνευματικά, καθιστώντας τους σαν ένα. Σε αυτή τη φράση περικλείεται και όλη η ουσία της αδελφοσύνης, της φιλοξενίας, του αλτρουισμού, που χαρακτήριζε και εξακολουθεί να χαρακτηρίζει το λαό μας στους πιο χαλεπούς καιρούς της ιστορίας του. Ο άρρηκτος δεσμός της αληθινής φιλίας και η ανιδιοτελής αγάπη δεν άπτονται οριοθέτησης και μάλιστα εκφράζονται μέσα από πράξεις. Πράξεις καλοσύνης, συμπαράστασης και αλληλεγγύης, ιδίως όταν οι συνθήκες το απαιτούν. Στις σκοτεινές μέρες της προσφυγιάς, η κυπριακή κοινωνία απέδειξε ότι η φιλοξενία δεν είναι απλώς παράδοση, αλλά βαθιά οριζωμένη συλλογική αξία που γεννά ελπίδα για το αύριο ως ένα από τα θεμέλια της εθνικής μας ταυτότητας. Θεοφιλέστατε, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί πρόεδρε και μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου Ξυλοτύμπου, αγαπητά μέλη της Σχολικής Εφορίας Λύσης, εκλεκτοί προσκεκλημένοι και εκλεκτές προσκεκλημένες. Θα ήταν ιδιαίτερη η χαρά και η συγκίνησή μου να παρευρίσκομαι στην εκδήλωση Μνήμες Φιλοξενίας 1974, απόδοση ευγνωμοσύνης, η οποία διοργανώνεται από τον Δήμο Λύσης και το Κοινοτικό Συμβούλιο Ξυλοτύμπου για να τιμήσουμε τους ιερούς δεσμούς φιλίας, αδελφοσύνης και αλληλεγγύης μεταξύ των κοινοτήτων Ξυλοτύμπου αλλά και Ξυλοφάγου και Ορμίδιας και του Δήμου Λύσης, που σφυριλατήθηκαν μέσα από τον βίαιο εκπατρισμό των προσφύγων του 1974. Οι κάτοικοι των τριών αυτών κοινοτήτων άνοιξαν τις τραγικές εκείνες μέρες μια τεράστια αγκαλιά και πρόσφεραν αφιδόλευτα σε εκατοντάδες ξεριζωμένους, πρόσφεραν αγάπη και στήριξη ώστε να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν μια δυστοπική πραγματικότητα που δεν μπορούσε να συλλάβει ανθρώπινος νους. Ενθυμούμενοι τη ζεστή φιλοξενία και κατανόηση της οποίας έτυχαν οι λυσσότες πρόσφυγες αλλά και νεότεροι μέσω του κατεχόμενου Δήμου τους, επιθυμούν να εκφράσουν τη βαθιά ευγνωμοσύνη τους και ένα δημόσιο ευχαριστώ προς τους ανθρώπους των τριών κοινοτήτων
που με περίσσια ανθρωπιά και ενσυνείδηση άνοιξαν τα σπίτια τους. Για να ξανανιώσουμε άνθρωποι, είπε ο Δήμαρχος προηγουμένως. Πρόσφυγες χωρίς αποσκευές, με τον πόνο και τη θλίψη να χαρακώνουν πρόσωπα και ψυχές και ταυτόχρονα με την ελπίδα για επιστροφή στις πρατρογονικές εστίες μόλις θα περνούσε το κακό, αφού δεν ήταν δυνατό να συνειδητοποιήσουν ή να ξέρουν τη διάρκεια της τραγωδίας που βίωσε και εξακολουθεί να βιώνει ο τόπος μας μισό και πλέον αιώνα μετά. Οι Λυσσώτες βρήκαν στη συνέχεια μια πρόχειρη στέγη στους προσφυγικούς καταβλισμούς, εκεί όπου ο πόνος μετατράπηκε σε κοινό βίωμα και η απώλεια σε αφορμή για ενότητα και αλληλοστήριξη εκδιοχθέντων από τον Αττήλα ανθρώπων. Αυτοί οι δεσμοί παραμένουν ανεξήλτηλα χαραγμένοι στις καρδιές και στη συλλογική μνήμη, αποτελώντας ζωντανό λαμπρό παράδειγμα της δύναμης της ενσυναίσθησης, της αγάπης για τον άνθρωπο και της συμπαράστασης. Εξάλλου, όπως έλεγε και η Άννα Φρανκ, κανένας δεν έγινε φτωχός δίνοντας. Κυρίες και κύριοι, ως Βουλή τιμούμε την ιστορική ευθύνη μας απέναντι στους πρόσφυγες και σε όλους όσοι εξακολουθούν να βιώνουν τις συνέπειες της τουρκικής εισβολής και κατοχής. Με συνέπεια και προσήλωση εργαζόμαστε για την διασφάλιση των δικαιωμάτων τους, την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής και τη διατήρηση της μνήμης ως ζωντανής υπενθύμησης του χρέους μας για εξέβρεση δίκαιης, βιώσιμης και λειτουργικής λύσης του Κυπριακού στη βάση των ψηφισμάτων του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών και των αρχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με ακλόνητο στόχο την απελευθέρωση και επανένωση της πατρίδας μας. Φίλες και φίλοι, κάθε μέρα που περνά χωρίς ένα βήμα προς τον στόχο μας φέρνει πιο κοντά σε μια πραγματικότητα που δεν πρέπει και δεν πρόκειται ποτέ να αποδεχθούμε. Γι' αυτό και οφείλουμε να εργαστούμε σκληρά για να οικοδομήσουμε ένα μέλλον ειρήνης, σταθερότητας και ασφάλειας. Αυτή η πορεία όμως δεν μπορεί να χαραχθεί μέσα σε κλίμα πόλωσης, μικροπολιτικής ή διχαστικού λόγου, ούτε μέσα στον αρνητισμό, τον λαϊκισμό και τις σκοπιμότητες. Η διχόνοια ήταν πάντοτε ο μεγαλύτερος εχθρός του ελληνισμού και δεν έχουμε την πολυτέλεια να την ανεχθούμε ξανά. Αντί για αντιπαλότητες χρειαζόμαστε συστράτευση. Αντί για τον λαϊκισμό χρειαζόμαστε στοχευμένη εθνική στρατηγική και έξυπνους διπλωματικούς χειρισμούς. Αντί για στήρες διαφωνίες χρειαζόμαστε πολιτικό θάρρος, ενότητα και συνέπεια. Άλλωστε η απόψινή εκδήλωση ενότητας, σύμπνοιας και ομοψυχίας αποδεικνύει περίτερα να πού μπορούμε να φτάσουμε όταν είμαστε ενωμένοι. Όταν πάνω από το εγώ βάζουμε την έννοια του εμείς, όταν προχωρούμε μαζί. Η πατρίδα μας χρειάζεται όλους, όχι καθένα μόνο του, αλλά όλους μαζί. Στην ίδια πλευρά της ιστορίας, στην ίδια πλευρά της ευθύνης, γιατί το μέλλον της Κύπρου δεν μπορεί να είναι υπόθεση ολίγων, πρέπει να είναι υπόθεση όλων. Εκλεκτή προσκεκλημένη, η λύση, το άλλοτε ευλογημένο χωριό της Μεσαωρίας, η Ηρωοτόκος λύση, η γενέτειρα του σπουδαίου ήρωα Γρηγόρη Αυξεντίου, παρότι παραμένει σκλαβωμένη γη, επιβιώνει μέσα από τη μνήμη και τη δράση των ανθρώπων της, που με πίστη, μόχθο, δημιουργικότητα και το φιλότιμό τους διατήρησαν στο ακέραιο την ταυτότητα και τον πολιτισμό τους όπου και αν βρίσκονται. Οι Λυσσώτες αποτελούν σύμβολο αξιοπρέπειας και ανεξάντλητης ψυχικής δύναμης, καθώς με το ήθος και την ενότητα που τους διακατέχουν είναι ένα φωτεινό παράδειγμα προς μίμηση, παράδειγμα αγάπης για τον τόπο, ελπίδας για επιστροφή και αφοσίωση στα ιδανικά της δημοκρατίας, της ελευθερίας και της δικαιοσύνης. Η φιλοπατρία λοιπόν, ο νόστος και ο πόθος της επιστροφής, που συνόδευαν έως και το τέλος της ζωής τους δυστυχώς πολλούς πρόσφυγες, αποτυπώνονται με γλαφυρότητα στους πιο κάτω στίχους του αείμνηστου Λυσσώτη Παύλου Λιασίδη. «Λύση χορκό μου όμορφον που δα το φως του ήλιου, έτσι εν να μείνω πάντα μου σκλάβος λαλής ταντήλιου, να μεν δω ποιον τα κάλλη σου,
Χίλιες ιδέες βάλω και που το νου μου τίποτες, ουτόρανες σε βγάλω. Φίλες και φίλοι, συνεχίζοντας να πω ότι οι καταβλισμοί αυτοί υπήρξαν οι πρώτοι χώροι διαμονής των 4.500 περίπου λυσιωτών προσφύγων, των ανθρώπων που μεταξύ δεκάδων χιλιάδων άλλων εκδιώχθηκαν βία από τον τόπο τους. Εκεί είναι που δημιουργήθηκαν και αυτοσχέδια σχολεία και διδάσκονταν μαθήματα στο ύπαιθρο. Η πράξη αυτή αποτελεί την ύψιστη πράξη αλτρουισμού από μέρους των κατοίκων των 3 κοινοτήτων, της Ξυλοτύμπου, του Ξυλοφάγου και της Ορμίδιας. Γι' αυτό τον λόγο άλλωστε βρισκόμαστε απόψε εδώ για να αποδώσουμε τον δέοντα έπαινο σε αυτές τις κοινότητες και στους ανθρώπους τους, που ανταποκρίθηκαν αμέσως στο σπαρακτικό κάλεσμα έκτακτης ανάγκης. Συγχαρητήρια και να είστε βέβαιοι ότι η καλοσύνη και η φιλανθρωπία σας σίγουρα θα ανταμοιφθούν αν δεν έχουν ήδη ανταμοιφθεί. Ο Γιάννης Ρίτσος στο ποίημά του «Ειρήνη» υμνεί την ειρήνη ως υπέρτατη αξία και θεμέλιο της ζωής, ταυτίζοντάς της με το φως, τη φύση, το χαμόγελο των παιδιών, τον μόχθο του εργάτη και πολλά άλλα. Η ειρήνη είναι σύμβολο αναγέννησης και λύτρωσης και κατάσταση στην οποία ο άνθρωπος μπορεί να δημιουργήσει, να μεγαλουργήσει, αλλά και να οικοδομήσει το μέλλον του στην βάση των αρχών της δικαιοσύνης και με αρχές, με αξίες, ελπίδα και προοπτική. Εύχομαι, αγαπητοί μου, να έρθει η ευλογημένη μέρα της επιστροφής, της απελευθέρωσης, της επανένωσης, της λύτρωσης, για μια πατρίδα χωρίς κατοχικά στρατεύματα, χωρίς συμβατοπλέγματα, χωρίς ξένες εγγύησεις, χωρίς ανασφάλεια και φόβο για το αύριο. Γι' αυτό πρέπει να επιμείνουμε και αυτό να διεκδικήσουμε απερίσπαστα και με σθένος. Αξιοποιώντας την ευρωπαϊκή μας ιδιότητα, τις συμμαχίες μας από κοινού με την Ελλάδα, μέχρι την τελική δικαίωση, για όλους εμάς, αλλά κυρίως για τα παιδιά μας, αλλά και για τα παιδιά των παιδιών μας, για μια ελεύθερη λύση, για να είμαστε εκεί να τιμήσουμε τους ήρωες, τους πεσόντες και όλους τους νεκρούς μας, κύριε Δήμαρχε, σε μια ελεύθερη λύση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δήμαρχε, ο πινάκας είναι το Δημοτικό του Ξυλοτύμπου. Να πούμε ότι εργολάβος του Δημοτικού Σχολείου Ξυλοτύμπου είναι Λυσότης. Και από Λυσότη, και για να κάνουμε μια μικρή αποκάλυψη, είναι προπαππούν. Και βρίσκουμε τους τίτλους ιδιοκτησίας. Ευχόμαστε να βρεθεί μια δίκαια λύση του κυπριακού προβλήματος και να μπορέσουμε να ξαναχτίσουμε την εκκλησία του Αγίου Ιωνά. Πριν 100 χρόνια εμαζεύονται όλοι οι ιερείς της περιοχής και γίνεται μεγάλη πανήγυρης. Μια χρονιά που επισκέφθηκαν οι ιερείς να λειτουργήσουν, βρήκαν την Αγία Τράπεζα με ανθρώπινα περιττώματα. Οι Λυσότες, η οικογένεια τους Μουσίες, πήραν την εικόνα τη μεγάλη και την επήραν στη λύση και οι ξυλοτυμπιώτες έφεραν στη Ξυλοτύμπου την εικόνα τη μικρή, την οποία σήμερα φυλάσσουμε στο μουσείο ή στο μοναστήρι. Η εικόνα που θα δώσουμε απόψε δώρο είναι πιστόν αντίγραφο της μοναδικής εικόνας που σώζεται από το ασκητήριο του Αγίου Ιωνά. Επίσης για τους Λυσότες θέλω να πω κάτι που ίσως να μην το ξέρετε. Στο Πέργαμος υπήρχε η εκκλησία της Παναγίας, της Περγαμηνιώτισσας, την οποία χαλάσαν οι Τούρκοι και η εικόνα μεταφέρθηκε σε ένα μοναστήρι στην Ακαθούν που πήρε την επωνομασία η Παναγία η Περγαμηνιώτισσα. Η εικόνα αυτή σήμερα βρίσκεται σε μια αποθήκη στο Μόρφο. Έχουμε βγάλει φωτογραφία και την έχουμε στο συνοδικό της Μονής. Η εκκλησία της Παναγίας στο Πέργαμος είναι μεταβιβασμένη στην Εκκλησιαστική Επιτροπή της Παναγίας της Λύσης. Και μάλιστα υπήρχαν ελιές και πήγαιναν οι επίτροποι από τη Λύση και τις εμάζευαν. Μετά εχάλασαν την εκκλησία και έκτισαν ένα σπίτι.
Μου είπε ένα παιδί από το Πέργαμος ότι κατά διαστήματα μέσα σε αυτό το σπίτι βλέπουν μια γυναίκα να κυκλοφορεί και να χάνεται. Αυτή θα είναι σίγουρα η Παναγία. Αυτό είναι το πιστό αντίγραφο της εικόνας του Αγίου Ιωνά που ήρθε από το ασκητήριό του. Ο Άγιος Ιωνάς είναι ένας από τους 300 Αλαμάνους και ήταν φίλος με τον Όσιον Κερδαία και τον Άγιο Κωνσταντίνο της Ορμήδιας. Προφυλέστατε, θα σας παραδώσουμε την εικόνα του Αγίου Ιωνά. Ο αξιότιμος κύριος ο Δήμαρχος Λύσης, κύριος Ανδρέας Καουρής. Κύριε Δήμαρχε, με την ευχή ο Άγιος Ιωνάς να με συνδέσει να πάτε στην Λύση. Εντάξει. Στον έπαρχο Λάρνακας κύριο Στέφανο Χατζηστεφάνου. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας για όλα όσα καλά κάνουν για την κοινότητά μας. Το φίλο για όλα όσα καλά προσπαθεί να κάνει για να δείξει την κοινότητά μας. Νομίζω βλέπετε τις προσπάθειες, βλέπετε τα έργα και εύχομαι ο Άγιος Ιωνάς να το βοηθά, να συνεχίσει και να ανυψώσει την Ξυλοτύμπο εκεί που πρέπει να πάει. Οι πλακέτες και τα τιμητικά δώρα έχουν σημασία μέσα από το συμβολισμό τους και όχι μέσα από την αξία της κατασκευής τους. Ο Δήμος Λύσης, θέλοντας να κρατήσει άσβεστη τη μνήμη των όσων ζήσαμε το 1974, αλλά και των όσων ζήσαμε μέσα από την αδελφική φιλοξενία των τριών χωριών Ξυλοτύμπου, Ορμίδια και Ξυλοφάγου, θα δώσει 3 τιμητικές πλακέτες που γράφουν «Ο κόσμος της Λύσης τιμά και ευγνωμονεί την κοινότητα και τους ανθρώπους της Ξυλοτύμπου για τη φιλοξενία που απλόχερα του πρόσφερα τις τραγικές μέρες του εκτοπισμού το 1974. Έχουν φιλοτεχνηθεί αυτές οι πλακέτες από το χωριανό μας Καλίνκον το Ούρκι. Όσα έχω πει ισχύουν ασφαλώς για τις 3 πλακέτες στους ανθρώπους του Ξυλοφάγου που πρόσφεραν ανάλογη βοήθεια στους λυσσότες και όχι μόνο. Δεχόμαστε τις ευχαριστίες των συναδέλφων προσφύγων της Λύσης ως κοινότητα Ξυλοφάγου που τους φιλοξενήσαμε, αλλά και εγώ ως πρόσφυγας από τον Μαραθώβουνο, τις 14 Αυγούστου του 1974 εγκαταλείψαμε στο οίκημα των λαϊκών οργανώσεων Ξυλοτύμπου και η μάνα μου με 5 κοπελούθια τότες, διότι ο πατέρας ήταν επίταξη με τον άντροβε του στο στρατό, ως το απόγευμα με μαραζώνεται και να πάμε σπίτι μας. Περάσαν 51 χρόνια. Όμως εκείνες τις 15-17 μέρες που εμείναμε στη Ξυλοτύμπου, νιώσαμε τη φιλοξενία τους και τη ζεστασιά τους και θέλω να πω και εγώ την προσωπική μου μαρτυρία, τους ευχαριστούμε από καρδιάς. Αν εξακολουθούν να υπάρχουν μέχρι σήμερα πολλοί χωριανοί μας που κατέφυγαν στο μικρό τότε χωριό μέσα στις συννεφιασμένες μέρες
του 1974. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλους τους Λυσσότες, τον Δήμαρχο, τον Πρόεδρο της Κοινότητας Ξυλοτύμπου. Μας τιμά αυτή η εκδήλωση. Εγώ νιώθω περήφανος που στις δύσκολες στιγμές του 1974 της προσφυγιάς η κοινότητα μου φιλοξένησε τόσους πολλούς κυνηγημένους πρόσφυγες. Εύχομαι η επόμενη εκδήλωση που θα μας τιμήσετε, αγαπητοί Λυσσότες, να είναι στην ελεύθερη λύση. Ευχαριστούμε. Μεν κλαις, προσφυγοπούλα. Κάμε το δάκρυ σου πυλών. Κάμε την καρκιά σου πέτρα. Τσοπούσε, στάθου, μέτρα. Χτίσε ένα σπίτι χαμηλό και έμπα μέσα να περάσεις όπως των καιρών. Τζόντας φύει τραμουντάνα, και βρει το μωρόν τη μάνα, και βρει μάνα το μωρόν, και να πάσεις στο χορκό σου, στη δική σου την αυλή. Χτίσαν όγια και κατόγια, πέταξε τα πόθηκια λόγια, προσφυγοπούλα μου καλή. Ως πόσο να βαστάξω, εν και μια μέρα και θκυο, οι ανέμοι που μας δέρνουν, που μας παίρνουν, που μας φέρνουν, σαν νεκρούς στο θαυκιό. Σαν καράβι που λαμνίζει με σιλούρι καπανιά, μακριό από το λιμάνι, κι όποιος άνεμος νεφάνει, ρίφκητο στη γεριμιά. Έτσι επάθαν τα παιδιά μας, έτσι επάθαμε κι εμείς. Δίχα μάνα, δίχα τσίρι, ορφανή μες στο τσατήρι, κι όπου πάεις να βρωμείς. Εν τζιμιάλι κάμαν τζίβραν, άμα τούτα τα μωρά, φκιού φτέσαν, ποιον ευλάψαν, κι στη μοίραν τους εγράψαν, να πεινούν που τα τώρα. Πομονήν προσφυγοπούλα, κρός του ίντα σου λαλό, σφίξε κόμμα την καρκιά σου, κι εν πας εις τη φωλιά σου, πάλε πίσω στο καλό.
σουράνα μου. Λευκά στο παραθύρι μπορεί το γυαλένο, λευκά στο παραθύρι μπορεί το γυαλένο, να δω το πρόσωπό σου το συνειδαλένο. Στη σκάλα που ξεβαίνεις να ξεβαίνα και εγώ, στη σκάλα που ξεβαίνεις να ξεβαίνα και εγώ, και σκαλοπάτι να σε γλυκοφύλλω, σκάλι και σκαλοπάτι να σε γλυκοφύλλω.
την Βουλγαριά άμα και χάρη κάτι. Τον ένα χρόνο είχα την, τον άλλον έχασα την. Την καρδιά μου έχεις χαμένη και με τυραννείς. Λυπηθούμε κι αρκεί να πιω να με πονείς. Αγάπησα την Βουλγαριά, σκύχα το για καβάρι. Μα κι την περιπέτει με που να μη δω κουβάρι. Την καρδιά μου έχεις χαμένη και με τυραννείς. Λυπηθούμε κι αρκεί να πιω να με πονείς. Την καρδιά μου έχεις χαμένη και με τυραννείς. Λυπηθούμε. Κανείς σε ποιον. Πόλεμε, σατανά, κακόν αξίληφτο στον κόσμο, παιδί της νύχτας, μισταρκέ του άδη, ψεύτη, κλέφτη. Όπου τις νιώτης κι αλεχτούς κοφκείς αθούς στο θκιόσμον και το κρίμαν στες κακόσορτες μανάες πάντα πέφτει. Που κάμνουσιν παιδιά φτωχά, της πείνας φατσιμένα και νες τους φόους, στους καμούς, ομπρός καταρκασμένα. Τα στήθη τσίνα πάνω τους, παλίπητα χτυπούσιν, σφαίρες πασαλοίτικες, σε πόλεμον τσιρίνιν, απένταροι και νηστικοί κι ατιμασμένοι ζούσιν. Το στόμα τους μερόνυχτα καπνίζει σαν καμίνι. Γιατί δεν μπορούσιν πόλεμε να παραπονεθούσιν. Τρέμουσε, σαητίζουσε, κάμνουν πως σ' αγαπούσιν. Αμα εγέρασες, κανείς σε ποιον. Μιλιούνια χρόνια που ζεις κυφίνα τη ζωή και τρώ και πίνεις γέμαν. Αναστηθήκαν οι νεκροί και στρέψαν τα κανόνια πίσω και κατά πάνω σου να σε σκοτώσουν ψέμαν. Να λείψεις που το πρόσωπο της γης, να κυβερνήσει το δίκιο, να ξαναπλαστεί χαρά, τιμή και ζήση.
πίσω μια καρδιά κι πάνω πικραμένη άστρο που φεύγει στην αυγή και πουλιά πλουμισμένη. Πέντε στη γλυκιόν ερίσιο να πάει να το μηνύσει κι ύστερα έρχεται έναν πουλί κοντά σαν τσαρωτήσει. Στήκε με τσέφιε η κορίνια και πτήσει κι έφτιαλε ξανατόλη κάτι αγάπη μου εμπολή να πάει να το μηνύσει. Αρνίστηκε με τσέφιε η κορίνια και πτήσει. Έφτιανε ξανατόλη κάτι αγάπη μου εμπολή να πάει να το μηνύσει. Αρνίστηκε με τέφιε η κορίνια την πτήση.
Thank you.